για έναν φωτογράφο υπεύθυνο, τον Βίκτορα, ο οποίος άρχισε την καριέρα του και έβγαζε γενικά φωτογραφίες στο Λευκό Πύργο, στη Θεσσαλονίκη. Και γενικά τότε αυτά ήταν τα πιο μέρη που έβγαζε φωτογραφίες, τα αξιοθέατα. Ωραία τοπία, Ωραία, ναι. Τοπία με τουρίστες, με στρατιώτες, οι οποίοι φωτογραφίζονταν. Και μετά τα χρόνια κατέβηκε και στην Αθήνα. Στην Αθήνα για να φωτογραφίσεις. Αλλά πρόλαβε ίσα-ίσα βγήκε στη σύνταξη γιατί το επάγγελμα αυτό έπρεπε να υπάρχει και να... Τι αίσθηση σας δημιούργησε όλο αυτό? ότι τώρα δεν υπάρχουν τόσο πολλοί υπεύθυνοι φωτογράφοι. Και τώρα μπορούμε να βγάζουμε φωτογραφίες πολύ εύκολα με το κινητό. Ναι. Τότε ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό. Παρόλο τη σπουδάζουν όμως την τέχνη της φωτογραφίας μέχρι σήμερα και αναλογικά και ψηφιακά. Πάρα πολύ ωραία. Και πώς ήταν η συνεργασία σας, Παναγιώτη? Καλή, πολύ καλή. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ, συγχαρητήρια.